στη Γαλήνη Κάμπους, σε ιδιόκτητες εγκαταστάσεις στο ωραίο κάστρο Θεσσαλονίκης, ανάμεσα σε πάρκα και αθλητικούς χώρους, η ICBS Θεσσαλονίκη Business School αναπτύσσεται στα πιο σύγχρονα, άνετα και λειτουργικά συγκροτήματα. Οι υποδομές μας ικανοποιούν και τα πλέον αυστηρά κριτήρια της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Εδώ θα βρούμε 26 αίθουσες διδασκαλίας πλήρως εξοπλισμένες με οπτικοακουστικά μέσα, 3 εργαστήρια ηλεκτρονικών υπολογιστών 75 θέσεων και ειδικές αίθουσες για πρακτική εξάσκηση των σπουδαστών και σύνδεσή τους μέσω ίντερνετ με 56 σταθμούς εργασίας. Τη βιβλιοθήκη, εστιασμένη στην περιοχή της επιχειρησιακής εκπαίδευσης και πληροφόρησης, η οποία έχει περισσότερους από 10.000 τόμους βιβλίων πρόσφατης έκδοσης στην ελληνική και αγγλική. Τα ειδικά κλαδικά και επιστημονικά περιοδικά συμπληρώνουν την ενημέρωση με τις πλέον πρόσφατες πληροφορίες. Το συνεδριακό κέντρο. Ένα ανεξάρτητο κλιματιζόμενο κτίριο με 260 θέσεις. Όλες με δυνατότητα ανεξάρτητης επικοινωνίας με μικρόφωνο, με συστήματα ταυτόχρονης μετάφρασης και σύγχρονα οπτικοακουστικά μέσα παρουσίασης, ενώ ένα εστιατόριο για 400 άτομα εξυπηρετεί τους συνέδρους. Τις αθλητικές εγκαταστάσεις που περιλαμβάνουν κλειστό γυμναστήριο, γήπεδο μπάσκετ 900 θέσεων με όλες τις υπηρεσίες εξυπηρέτησής του, τους ανοιχτούς χώρους άθλησης, όλοι με νυχτερινό φωτισμό, που περιλαμβάνουν γήπεδα μπάσκετ, τένις και μίνι ποδοσφαίρου με πλήρεις εγκαταστάσεις εξυπηρέτησης. Τους διοικητικούς χώρους που εξασφαλίζουν και υποστηρίζουν πλήρως τις εκπαιδευτικές και τις άλλες λειτουργίες. Με το βλέμμα στραμμένο στο μέλλον και με γνώμονα την κατάρτιση του σπουδαστή μας, ώστε να μπορεί να διακριθεί στον αυριανό στίβο της επιχειρησιακής αγοράς, η ICBS ξεχωρίζει και συνιστά αναμφίβολα το ιδανικότερο περιβάλλον για την ολοκλήρωση με επιτυχία των ακαδημαϊκών σπουδών.